Άντε προτείνουμε. Περίμενε Στεριό. Βαράει ο μεγάλος Πίτερ. Πίτερ Ρούλιας. Αρχίσαμε καλά. Τι έγινε? Έτσι. Φυλάκια στη κάμερα. Πέτρο! Λαδώνει! Μεγάλη φάση, ο Πέτρος ο Λιούλιας χάνει. Σέργιος Μπένας, κατοχή. Περνάει, όχι δεν περνάει. Όλες οι κάμερες είναι πάνω του. Λέει κάτι κινέζικα εκεί στο Πέτρο. Κάνει φοβερές τρίπλες. Τον περνάει στα σταματημένο. Και όχι. Ρε άχιστε Στέργιο. Το Πέτρο είπαμε να παίξεις, όχι το Λεμπρόν. Ο Πέτρος ξαναπαίρνει το rebound από το μακρινό shoot. Θα σουτάρει. Δεν έχει άλλα περιθώρια. Και όχι. Βγαίνει ο Μπένας. Μπένας. Μπάλα. Φάουλ, φάουλ. Εσύ. Φλάκα κάνω. Φλάκα κάνω. Φλάκα κάνω ρε, δεν ήταν φάουλ. Εσύ έκανες επιθετικό. Φοβερή κίνηση, 2-0. Ή 1-0. Πώς θα παίρνουμε 1-1. Ωραία, άντε 1-0. Ποιος πέρασε τώρα ρε? Όχι. Unbelievable shoot. What a finish. Αχ. Κάνε λίγο πως τρέχει. Κάνε λίγο. Amazing shoot. Ωε, τάπα, καθαρό ήτανε. Πέτρο τι λέει ρε βλάκα, σε έχει ρεζιλέψει. Άρης εναντίον ΠΑΟΚ. 1-0 το παιχνίδι. Η τάπα, μεγάλη τάπα. Κι άλλο φάουλ. 1-2-3, γαμώ τη διαιτησία. Στέργιος Μπένας. Έχει την κατοχή της μπάλας. Τρίπλες σαν το Καραγκιόζι. Παίρνει ο Πέτρος. Πίτερ Λιούλιας. Ναι, 2-0. Πρέπει να αντιδράσει ο Άρης. Άρης ΠΑΟΚ δεν παίζει, τι είσαι Αριανός? Είσαι Μιλανέζος. Ο Μπένας εναντίον Πέτρος σκέτο. Θα επιχειρήσει το μακρινό το σουτ. Amazing. Δεύτερη τσάπα σε πλήρωσα. Τι ήταν αυτό? Τεχνική ποινή. Το ball boy εκεί να επιστρέψει γρήγορα. Μη ξύνεσαι από τα κουνούπια. Μπένας πήγε για το κλέψιμο. Επιχείρησε. Πίτερ Λιούλιας. Κάνε το τρίποντο. Φλόρε. Τι κάνεις τερ, τρίποντο σε είπα. Μου κάνεις εμένα έτσι μαλάκα και θα έρθω κοντά Μπένας θα επιχειρήσει το μακρινό σουτ. Κάν το, βάλ το αγόρι μου. Άντε τώρα που παίρνω όλη την μπασκέτα. Τι κάνεις βρε άχρηστε? Περνάει μπροστά τις κάμερες ρε. Φίρμα Φοβερός. Πίτερ Λιούλιας. Στέργιος. Τι γίνεται εκεί? Σμπροξίματα. Τελικά η μπάλα to the wedding of Καραγκιόζη. 3-0, αφιέρωσε το στους κάμεραμαν. Δεν σ' ακούω. Δεν είναι, είναι σεμνός. Διαμαντίδης Junior. Φάουλ, φάουλ. Χωρίς να σκάζεις, δεν μετράει.
Να χαρά μετράει. Ζησιφλόρος. Πίτερ Λιούλιας. Οι εκπληκτικές τρίπλες. Wow. Στο καλάθι. Πόσο είναι? Να φέρουμε κομπιουτεράκι να μετράμε τα καλάθια. Τι 5-0, 7 δεν είναι. 7 είναι. Κοίτα πως κλέβει ο Μπένα σε Πέτρο. Τάπα καθαρή. Ρίκ, τι γίνεται ρε, θα παίξουμε μπάσκετ. Μπένας. Πέτρο, τι είναι αυτά ρε? Βήματα, βήματα.